Ο χειμώνας ρίχνει τη βροντί και ο Γαλαξίας στην τιμή. Όλες οι μεσαίες ταμπλέτες Finish All in One μείον 50%. Μαλακτικό κουάντο 5 λίτρων και συμπυκνωμένο 750 ml μείον 40%. Σκεύη και εργαλεία κουζίνας μείον 30%. Διβέλα μακαρόνια μείον 50% και εκατοντάδες είδη όλο το χρόνο 1+1 δώρο. Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ. Expo News. Όλα τα επιχειρηματικά νέα, οι καινοτομίες και οι νέες τεχνολογίες μέσα από τις εκθέσεις. Αυτό το Σαββατοκύριακο η εκπομπή Expo News σας ταξιδεύει στην Αθήνα, στο ΜΕΚ Παιανίας, εκεί όπου διεξάγεται η πρώτη έκθεση αγροτικής ανάπτυξης Farmer Expo. Αυτό το Σάββατο στις 3:30 το μεσημέρι και την Κυριακή στις 5 το απόγευμα. Expo News, στην πηγή των εξελίξεων. Agroinvest. Ενίσχυση και διασφάλιση εισοδήματος με συμβολιακή γεωργία των Ελλήνων αγροτών. Χορηγή εκπομπής Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών και Βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Αγκρέντα, η αγροτική σου ατζέντα. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Το πρόβλημα με τα αγροτικά μας προϊόντα και αυτό που λέμε πολλές φορές είναι μια δυναμική εξωστρέφειας. Είναι ένα αγκάθι, είναι μια δυσκολία αυτά τα προϊόντα που παράγουμε σήμερα να τα αναδείξουμε στις ξένες αγορές. Και αυτό το καταλαβαίνετε όλοι σας ότι είναι ένα πολύτιμο συνάλλαγμα, κάτι το οποίο το έχουμε ανάγκη για να προωθήσουμε και τον αγροτικό τομέα στο βαθμό που χρειάζεται. Είναι ένα θέμα που όμως έχει σχέση και με την οργάνωση και με τη δομή, αλλά πολύ περισσότερο με τη γνώση. Και τη γνώση αυτή πολλές φορές την παίρνουμε μέσα από μια σωστή εκπαίδευση που μπορούν να μας δώσουν θετικά αποτελέσματα. Θέμα της απόψινής μας εκπομπής, εκπαίδευση, προώθηση, προβολή των αγροτικών μας προϊόντων. Κοντά μας έχουμε μια πολύ καλή συντροφιά, είναι ο κύριος Νίκος Μπακουνάκης, Γενικός Διευθυντής της Τραπέζιων, είναι ο κύριος Νεκτάριος Πηλιόπουλος, Διευθυντής Επιχειρηματικής Ανάπτυξης και ο κύριος Στέφανος Παπηλίδης, Διευθυντής Ανάπτυξης και Διεθνών Πωλήσεων. Έχουμε ανάγκη από αυτούς τους ανθρώπους, έχουμε ανάγκη να αναδείξουμε σήμερα τα προϊόντα μας, τα οποία ποιοτικά υπερέχουν, αλλά βέβαια αυτό το γνωρίζουμε μόνο εμείς. Καιρός είναι να το γνωρίσουν και οι αγορές, να το γνωρίσουν οι καταναλωτές. Υπάρχουν 450 εκατομμύρια Ευρωπαίοι καταναλωτές σε εισαγωγικά, οι οποίοι όμως στα ράφια, στις αγορές τους δεν υπάρχουν τα προϊόντα μας. Τι φταίει, ποιος είναι ο ρόλος ο δικός μας, πώς μπορούμε αυτά τα προϊόντα να τα δείξουμε. Αυτά και πολλά άλλα θέματα θα τα συζητήσουμε και θα τα αναζητήσουμε μέσα από την απόψινή μας εκπομπή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Κάνατε λίγα χιλιόμετρα παραπάνω, αλλά πιστεύω άξιζε τον κόπο να κάνουμε μία συζήτηση γύρω από αυτό το θέμα της εκπαίδευσης, της πρόθεσης, της προβολής και της ανάδειξης γενικότερα των αγροτικών μας προϊόντων στις ξένες αγορές. Να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Μπακουνάκη. Το τραπέζιο, ακριβώς τι είναι αυτό το τραπέζιο? Είναι ένα τραπέζι εκεί που καθόσαστε, κουβεντιάζετε, συζητάτε? Λίγο πολύ είναι ένα τραπέζι πάνω στο οποίο μπαίνουν όλα τα αγροτικά προϊόντα μας, της ελληνικής γης. Είναι μια λέξη η οποία είναι πολύ γνωστή και στο εξωτερικό, όχι μόνο σαν γεωμετρικό σχήμα, αλλά και σαν αυτό που λέμε, τραπέζι. Θεωρήσαμε ότι είναι μια εμβληματική λέξη, ακριβώς επειδή όλα τα αγροτικά προϊόντα μας τοποθετούνται τελικά είτε μεταποιημένα είτε κανονικά όπως γίνονται το χωράφι πάνω σε ένα τραπέζι. Ξεκίνησε λοιπόν αυτή η εταιρεία πριν από περίπου ένα χρόνο με δύο βασικούς άξονες. Ο ένας άξονας ήταν το να προσφέρουμε όχι μόνο στους αγρότες, αλλά γενικά στον οποιονδήποτε
θέλει να ασχοληθεί με εξαγωγές ή να μάθει για νέες καλλιέργειες, να επιστρέψει στη γη, να φύγει από το κλινονάστη, να επιστρέψει στη γη και λόγω της οικονομικής κρίσης, σε μια διέξοδο δηλαδή στην οικονομική κρίση, να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους πώς μπορούν να εφαρμόσουν νέες καλλιέργειες, να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους πώς μπορούν το προϊόν που έχουν να το πάνε στο εξωτερικό. Άρα έχουμε ένα κύκλο επιμορφωτικών σεμιναρίων για τυποποίηση, για branding, για πώς βγαίνει το προϊόν, τι πρέπει να κάνω από τη στιγμή που θα βγει το προϊόν από το χωράφι για να φτάσει σε ένα ράφι ενός σούπερ μάρκετ στο εξωτερικό. Πώς μπορώ να επενδύσω στη γη μου με μια νέα καλλιέργεια και να έχω καλύτερη στραματική απόδοση. Αυτό λοιπόν είναι το επιμορφωτικό μας κομμάτι της εταιρείας. Ενώ παράλληλα έχουμε αναπτύξει και ένα συμβουλευτικό κομμάτι πλέον που αφορά αγρότες, είτε επιχειρήσεις, είτε ανθρώπους, όπου υποβοηθάμε την προσπάθειά τους στο να πάρουν το προϊόν τους και να το βγάλουν έξω. Άρα δηλαδή καλλιεργούμε τη γνώση, την καινοτομία, την επιχειρηματικότητα, Ακριβώς. Έτσι, νέες δομές σε μία άλλη βάση, γιατί δεν φτάνει να έχουμε μόνο ένα χωράφι και να λέμε καλλιεργούμε. Τέλειωσε αυτός ο Αυτό έχει τελειώσει, ναι, δυστυχώς ή ευτυχώς θα το πω, έχει τελειώσει. Υπάρχουν πολλοί νέοι άνθρωποι με πολλές νέες και φρέσκες ιδέες, άρα νομίζω ότι αυτούς κατά βάση στοχεύουμε τις καινοτόμες ιδέες, πώς θα μπορέσουμε και εμείς από την πλευρά μας να τις πάμε παρακάτω. Ή να τις αναπτύξουμε ή να βγούμε και έξω. Και η εξωστρέφεια για μένα και για μας, για τους συνεργάτες μου όλους, στην παρούσα οικονομική κατάσταση της χώρας, είναι νομίζω η λύση. Ναι, ακούγεται έντονα η εξωστρέφεια, αλλά εξωστρέφεια όμως δεν βλέπουμε και περισσότερο βλέπουμε μια ισοστρέφεια στην κοινωνία. Γιατί αυτή η αδράνεια, πού πιστεύετε εσείς ότι οφείλεται? Πιστεύω ότι οφείλεται καθαρά στο σοκ της οικονομικής κρίσης. Ένα σοκ το οποίο αφομοιώνεται σιγά σιγά και πρέπει, νομίζω ότι η κοινωνία μπαίνει πλέον σε ένα δρόμο διαφορετικό, ένα δρόμο που πρέπει να παλέψει, αποφάσισε, νομίζω ότι έχει αρχίσει να αποφασίσει πια, να παλέψει, να βγει από αυτό το τέλμα που είχε πέσει. Γιατί το σοκ το οποίο περάσαμε από το 8 και 9 που ξεκίνησε η κρίση, ξέρω από το ψυχολογικό, το οποίο ήταν πολύ βαρύ, γιατί ανατράπηκαν πολλά από αυτά που ξέραμε. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι είναι εδώ και κάποιο χρόνο παραπάνω, αρχίζει και υπάρχει μια κινητήριος δύναμη, ένας μοχλός, ο οποίος αρχίζει και βλέπει διαφορετικά τα πράγματα. Θέλει να επενδύσει πλέον σε δουλειά, όχι περιμένοντας κάποια επιδότηση, περιμένοντας κάτι άλλο διαφορετικό. Πάει λοιπόν. Δηλαδή, με λίγα λόγια, θέλετε να ενεργοποιήσετε το ανθρώπινο κεφάλαιο, το οποίο σε ένα ποσοστό είναι αδρανές και θα πρέπει να ενεργοποιηθεί. Νομίζω ότι αρχίζει και ενεργοποιείται και εμείς με την προσπάθειά μας προσπαθούμε να το κάνουμε λίγο πιο γρήγορο και πιο έντονο. Μάλιστα. Ο κύριος Σπηλιόπουλος, που είναι και ειδικός πάνω σε θέματα επιχειρηματικής ανάπτυξης, τι άποψη έχει για αυτό το θέμα? Νομίζω ότι και από τις πρώτες δράσεις της εταιρείας μας, και αναφέρομαι κυρίως στο επιμορφωτικό κομμάτι, το εκπαιδευτικό εντός ή εκτός εισαγωγικών, έχει προκύψει αυτή η τάση που παρατηρείτε, ότι ένα μεγάλο μέρος και των συμμετεχόντων σε αυτά τα επιμορφωτικά σεμινάρια ψάχνει αυτό το πράγμα ακριβώς, δηλαδή μια δραστηριοποίηση, ένα restart, να το πω έτσι με μια λέξη. Τι είναι το restart, γιατί ελληνική λέξη. Ναι, μια επανεκκίνηση, ας το πούμε, διαφόρων έτσι, θα έλεγα και αξιών ακόμα. Δηλαδή, βλέπουμε ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται να παρακολουθήσουν κάποια πράγματα, είτε αυτό λέγεται πώς να εξάγω το αγροτικό μου προϊόν, είτε πώς θα δημιουργήσω μια μικρή αγροτική επιχείρηση σε ένα επίπεδο ατομικό ή μιας μικρής εταιρείας. Πώς θα έρθω κοντά με νέες καλλιέργειες, ακόμα και με την τάση να φύγω από την μεγάλη πόλη και να επιστρέψω ενδεχομένως και στα πατρογωγικά μου εδάφη. Θα συμφωνήσω ότι υπάρχει μια τάση η οποία σιγά σιγά πάει να παγιωθεί. Βέβαια, σωστά παρατηρήσατε ότι αυτή η εξωστρέφεια που προσπαθούμε όλοι μας δεν έχει ακόμα βρει τα πατήματά της, να το πω έτσι. Θεωρώ όμως ότι, και θεωρούμε σαν εταιρεία, ότι είναι μια διαδικασία που πρέπει όλοι να συμβάλλουμε και γι' αυτό τουλάχιστον τα πρώτα δείγματα είναι θετικά. Δηλαδή βλέπουμε μια δίψα, επιτρέψτε μου την έκφραση, σε
πολλούς ανθρώπους, κυρίως νέους, αλλά και διαφορετικών, αν θέλετε, και κοινωνικών στρωμάτων, να το πω έτσι, αλλά και διαφορετικής κουλτούρας, που συγκλίνουν... Οι γνώσεις αναφέρεται σε νέους οι οποίοι είναι τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε. Βέβαια, ένα μεγάλο κομμάτι των ανθρώπων που συμμετέχουν στα σεμινάρια τα οποία διοργανώνουμε είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια, ας το πούμε, εκπαίδευση ακόμα και τριτοβάθμια. Δηλαδή πιστεύετε ότι ένα μεγάλο ποσοστό ανθρώπων έχουν αντιληφθεί ότι η μάνα γη είναι αυτή που έχει και το ψωμί? Ναι, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα τέτοιο ποσοστό και βλέπουμε ότι είναι και άνθρωποι οι οποίοι είναι ανοιχτοί σε τέτοιες προκλήσεις, θέλουν να μάθουν πράγματα και γενικώς νομίζω ότι αυτό είναι ένα κοινό το οποίο αυξάνει. Από τους αγρότες όμως Από τους αγρότες αυτό που... Όχι εν δυνάμει, ναι, τους υπάρχοντες. Υπάρχει και εκεί ένα ποσοστό ανθρώπων που μας προσεγγίζουν και θέλουν να φύγουν από τις λεγόμενες συμβατικές καλλιέργειες, επιτρέψτε μου την έκφραση, ενδεχομένως να πάνε και σε καινοτόμες, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι συνεχίζουν να παράγουν αγροτικά προϊόντα πιο συμβατικά, παράδειγμα, ξέρω εγώ, το ελαιόλαδο ή το μέλι κλπ. Ψάχνουν και αυτοί τρόπους και να διαφοροποιήσουν το προϊόν τους, κυρίως σε αυτή τη διαδικασία από την παραγωγή και μέχρι το να το διαθέσουν σε κάποια αγορά και να βρουν στοιχεία τα οποία θα κάνουν τα προϊόντα τους πιο ελκυστικά, κυρίως με εξαγωγικό προσανατολισμό. Πριν φτάσουν όμως σε αυτό, θα πρέπει να λύσουν και το θέμα το οικογενειακό, ότι ο πατέρας που έχει φτάσει στα 80 έχει στα χέρια του τη γη και δεν τη δίνει στο γιο ο οποίος έχει γίνει 50 και έχει πίσω έναν γιο 25. Σωστό. Αυτά είναι τρεις γενιές. Είναι τρεις γενιές. Είναι προβλήματα που υπάρχουν σήμερα στην ελληνική αγροτική οικογένεια και προβλήματα τα οποία αποτελούν το τροχοπέδι στην εξέλιξη. Πόσο αυτές οι γενιές από τον παππού στον εγγονό θα πρέπει να βρουν και μια τέτοια τομή, χρυσή λύση, ώστε να μπορέσουν όσο το δυνατόν γρηγορότερο να προσαρμοστούν με αυτά τα νέα δεδομένα. Γιατί πλέον ο χρόνος μας κυνηγά. Είναι πολύ σωστή η παρατήρησή σας και σίγουρα πρέπει και οι παλαιότερες γενιές αγροτών να αφήσουν λιγάκι τόπο, που λέμε τόπο στα νιάτα, γιατί σίγουρα έχουν αλλάξει πάρα πολύ οι καταστάσεις και σίγουρα αν δεν ακολουθήσεις ουσιαστικά την τάση και τον ρυθμό της εποχής, κινδυνεύεις να μείνεις πίσω, πόσο μάλλον όταν έχεις ανταγωνιστείς άλλες χώρες, να το πω έτσι, που έχουν αντίστοιχα προϊόντα και που δυστυχώς για εμάς αυτή τη στιγμή, σε πιο πολλά θέματα αυτά που αναφέρεστε, είναι πιο μπροστά και τους κυνηγάμε να μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα επίπεδο ανταγωνισμού. Και η λύση δηλαδή που αναζητούμε, πιστεύω ότι είναι ένα θέμα που αφορά το κράτος γενικότερα μέσα από μια νομοθεσία, είναι καθαρά της ίδιας της οικογένειας που πρέπει να δώσει μια τέτοια λύση. Βέβαια ξεφεύγουμε λίγο από το θέμα μας, αλλά επειδή εγώ τα συναντώ κάθε μέρα, τα βλέπω έξω, γιατί κουβεντιάζω και μου λένε Γιάννη πώς να προχωρήσω, τα χωράφια δεν είναι δικά μου, είναι του παππού μου. Περιμένω τι θα κάνει ο παππούς. Έτσι, ο παππούς έχει τις επιδοτήσεις, ο παππούς έχει όλα αυτά και ένας νέος ο οποίος είναι δεμένος και δεν μπορεί να απελευθερωθεί. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θεωρώ ότι είναι όμως ένα πρόβλημα πολύ παραγωγικό. Είναι σίγουρα το κομμάτι της οικογένειας και αν θέλετε της παλιάς νοοτροπίας. Δυστυχώς όμως και το κράτος διαχρονικά δεν έχει βοηθήσει όσο θα έπρεπε σε αυτή τη διαδικασία. Άρα είναι σίγουρα ένα πρόβλημα που έχει διάφορες παραμέτρους και για να πάμε παρακάτω σίγουρα πρέπει να σκύψουμε όλοι και το κράτος σαφέστατα με πολύ πιο, αν θέλετε, άμεσες παρεμβάσεις, αλλά και σε επίπεδο οικογενειακό, όπως το θέσατε προηγουμένως. Μάλιστα. Να πάμε όμως και στον κύριο Παπηλίδη, που είναι τώρα το μεγάλο μας θέμα, κύριε Παπηλίδη. Πώς θα βγούμε στις ξένες αγορές, εκεί είναι. Γιατί ακούμε αγορές, ανοίγουν οι αγορές, βγαίνουμε στις αγορές, πέρα από τα άλλα γενικότερα θέματα που έχουμε με την οικονομική, πολιτική κατάσταση. Εμείς πρέπει να το δούμε από τη δική μας πλευρά. Πώς αυτό το προϊόν που παράγουμε εδώ, που είναι υψηλής διατροφικής αξίας, παράδειγμα το λάδι μας, έτσι, αυτό γιατί δεν φτάνει στις αγορές ώστε να δώσει και μια προστιθέμενη αξία και να γυρίσει πίσω αυτή η προστιθέμενη αξία σε ένα ποσοστό των ίδιων των αγροτών. Πού οφείλεται αυτό? Δώστε μας και μια εικόνα το τι συμβαίνει σήμερα στην διεθνή
στις διεθνείς αγορές. Νομίζω ότι το θέσατε το θέμα πάρα πολύ σωστά, με την έννοια της προστιθέμενης αξίας. Δυστυχώς τα ελληνικά προϊόντα, και δει το ελαιόλαδο που θέσατε σαν παράδειγμα, έχει πάρα πολύ υψηλά χημικά συστατικά, πολύ καλά οργανοληπτικά συστατικά, αλλά από εκεί και πέρα δυστυχώς η τυποποίηση παραμένει σε πολύ χαμηλά επίπεδα, δηλαδή ο Έλληνας αγρότης πουλάει το προϊόν του χύμα, οπότε λοιπόν την υπεραξία την καρπώνεται αυτός ο οποίος το αγοράζει και όχι ο ίδιος ο αγρότης. Δηλαδή αναγκάζεται και πουλάει πάρα πολύ χαμηλά σε τιμή, και όταν μπαίνουμε σε μια διαδικασία ανταγωνισμού τιμής, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε να φτάσουμε τους ανταγωνιστές μας σε διεθνές επίπεδο, που είναι οι Ισπανοί, οι Ιταλοί, οι Τούρκοι ανεβαίνουν πάρα πολύ τελευταία, γιατί ακριβώς επιδοτούνται και υποστηρίζονται πολύ και από το κράτος. Οπότε λοιπόν θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτό που λέμε η τυποποίηση και η υπεραξία που δεν παίρνουμε. Δηλαδή αν εμείς αύριο τυποποιήσουμε τα προϊόντα είτε από ομάδες είτε από μεμονωμένους παραγωγούς, θα βγούμε στις αγορές? Θα βγούμε με πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες να πάρουμε εμείς αυτήν την υπεραξία, να εισπράξουμε εμείς αυτήν την υπεραξία. Ωραία. Κρατάμε λίγο την υπεραξία, δώστε μου λίγα δεύτερα και θα την αναζητήσουμε μετά τις διαφημίσεις. Η γεωργία είναι τέχνη, είναι γνώση, είναι εμπειρία. Χωρίς Αγκρέντα δεν έχεις τίποτα. Μαζί αυτό το Σάββατο, το ειδικό ενθετοέλ για την ελιά και το ελαιόλαδο. Αγκρέντα, η αγροτική σου ατζέντα. Στις δύσκολες στιγμές, ο φίλος σου. Στις όμορφες στιγμές, ο φίλος σου. Σε κάθε στιγμή, ο φίλος σου. Φρέσκο γάλα Λαμί, ο φίλος σου. Το γάλα Λαμίας σε νέα συσκευασία. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ίδια γεύση και ποιότητα, τώρα με νέο πρόσωπο και όνομα. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ζητήστε το με το νέο του όνομα. Από τη βιομηχανία γάλακτος Λαμίας. Πανγεωργική Ιωάννου. Γεωργικά εφόδια και υπηρεσίες για τον επαγγελματία αγρότη αλλά και κάθε ερασιτέχνη. Φυτοπροστατευτικά προϊόντα, λιπάσματα, σπόροι φυτά, καθώς και πιστοποιήσεις γεωργικών προϊόντων, προγράμματα βιολογικής γεωργίας και νέων αγροτών, απεντομώσεις και μειοκτονίες. Πανγεωργική Ιωάννου. Και πάμε στην συνέχεια της απόψινής μας εκπομπής. Υπεραξία λοιπόν των αγροτικών μας προϊόντων και πώς αυτή μπορεί να υπάρξει σήμερα με όλα αυτά τα προβλήματα που έχει η ελληνική γεωργία, η ελληνική μας οικονομία, και πώς μπορούμε αυτά να τα αναδείξουμε στις αγορές. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πολύ σωστά βήματα, δυστυχώς μόνο από ιδιωτική πρωτοβουλία και όχι από κάποια κρατική υποστήριξη, τα οποία ουσιαστικά παράγουν προϊόντα τα οποία έχουν μια σωστή συσκευασία, έχουν μια σωστή υποστήριξη με το μύθο τον οποίο πρέπει, γιατί εμείς οι Έλληνες, όπως είπατε πολύ σωστά στην αρχή, γνωρίζουμε τη διατροφική αξία των προϊόντων μας. Υπάρχει η μεσογειακή διατροφή, η οποία τα τελευταία χρόνια σε παγκόσμιο επίπεδο εξαπλώνεται. Μύθο ή πρέπει να γράψουμε την ιστορία μας? Γιατί η ιστορία είναι πιο ζωντανή. Ο μύθος είναι κάτι μεταξύ παραμυθιού και ιστορίας. Εμείς ποιους βηματισμούς πρέπει να βρούμε τώρα, της ιστορίας? Θα πρέπει να περιγράψουμε αυτό το οποίο εμείς γνωρίζουμε μεταξύ μας, να το φωνάξουμε με ένα σωστό τρόπο και στις αγορές του εξωτερικού, ώστε και ο καταναλωτής που βρίσκεται στη Στοκχόλμη, στην Κοπεχάγη ή στο Βερολίνο, να γνωρίσει πραγματικά τα υψηλής διατροφικής αξίας ελληνικά προϊόντα. Δυστυχώς αυτά, επειδή ακριβώς όλοι το περιμένουμε από ένα κράτος, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό εμείς σαν αγρότες, σαν ιδιώτες, να επενδύσουμε σε αυτό το κομμάτι και με πολύ σωστά βήματα και πρακτικά, τα οποία δεν προϋποθέτουν και κάποιο ιδιαίτερο κεφάλαιο. Δεν είναι ότι κάποιος πρέπει να είναι πλούσιος για να κάνει αυτό το βήμα. Πρέπει όμως να το κάνει σωστά και να στηρίξει πολύ σωστά το προϊόν, το οποίο την αξία την έχει. Είναι αναμφισβήτητο. Δηλαδή όλοι στον κόσμο γνωρίζουν την υψηλή αξία της ελληνικής γης. Δυστυχώς όμως δεν φτάνουμε με σωστά βήματα στο ράφι. Δηλαδή δεν ελέγχουμε εμείς από την αρχή μέχρι το τέλος αυτό που λέμε, αυτή τη διαδικασία. Οπότε λοιπόν θεωρώ ότι τα βήματα που πρέπει να κάνει ένας παραγωγός, για να μιλήσουμε και πρακτικά, είναι να έχει ένα πολύ καλό προϊόν, το οποίο από εκεί ξεκινάνε όλα, δηλαδή να έχει ένα προϊόν το οποίο να σταθεί πολύ καλά ποιοτικά δίπλα στα διεθνή προϊόντα. Και δεύτερον, δηλαδή όταν λέμε ένα πολύ καλό προϊόν, τι εννοείτε εσείς? Επανέρχομαι πάλι στο ελαιόλαδο για να μην το αλλάξουμε, γιατί είναι ένα εθνικό μας προϊόν. Έτσι, ναι. Τι εννοείτε, δηλαδή
τα χαρακτηριστικά, ποια είναι εκείνα τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που πρέπει να αναδειχθούν μέσα από αυτό το προϊόν, ώστε να μπορεί να έχει και ένα καλύτερο αποτέλεσμα στις αγορές? Τα χαρακτηριστικά είναι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, δηλαδή όπως σας είπα και πριν, οι χημικές αναλύσεις, αυτό που όλοι οι αγρότες οι οποίοι ασχολούνται με το ελαιόλαδο γνωρίζουν, δηλαδή τα κάπα, η οξύτητα, οι πολυφενόλες, έτσι, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά να έχουν δηλαδή υψηλής αξίας. Φτάνουν μόνο αυτά για να οριστεί ένα προϊόν ότι είναι υψηλής ποιότητας και να διαφοροποιηθεί από τα άλλα λάδια της αγοράς? Γιατί συζητάμε για χιλιάδες ετικέτες οι οποίες είναι μέσα στην αγορά, άλλες στηρίζονται διαφημιστικά μέσα από το marketing και όλα αυτά, και κάποιες άλλες που προσπαθούν να μπουν στην αγορά. Όσο καλύτερη ποιοτική υπεροχή και να έχουν σε σχέση με τα άλλα, που ήδη αυτή τη στιγμή είναι δεκαετίες στις αγορές. Έχετε απόλυτο δίκιο. Η ποιότητα είναι το θεμέλιο. Δηλαδή, εάν δεν έχεις ένα πολύ καλό προϊόν, τότε δεν μπορείς, όσο και να το υποστηρίξεις, κάποια στιγμή θα φανεί ότι δεν είσαι ικανός να σταθείς ποιοτικά. Άρα από εκεί ξεκινάμε. Παρ' όλα αυτά, το προϊόντικό μείγμα περιέχει και άλλες παραμέτρους, όπως είναι η τιμολόγηση, όπως είναι η συσκευασία, όπως είναι η υποστήριξη. Εμείς οι Έλληνες το λάδι μας το ξέρουμε πόσο καλό είναι. Επειδή όμως οι ξένες αγορές δεν γνωρίζουν, ένας πολύ καλός τρόπος είναι αυτό που λέμε γευστικές δοκιμές. Δηλαδή να βγούμε και να μην φοβηθούμε το προϊόν μας, να πάμε σε delicatessen, σε σούπερ μάρκετ, ανάλογα το κανάλι το οποίο θα έχουμε επιλέξει, και να το δειγματίσουμε στους καταναλωτές για να τους δείξουμε ότι ακριβώς τι υπερέχουμε. Δηλαδή έχουμε μια τιμή η οποία όμως δικαιολογείται πάρα πολύ από την ποιότητα του προϊόντος. Άρα πρέπει να κάνουμε πολύ καλή δουλειά και στη συσκευασία, αλλά και στην τοποθέτηση του προϊόντος, ώστε να δείξουμε αυτό. Άρα δηλαδή συζητάμε για ομογενοποίηση και ομαδοποίηση δραστηριοτήτων, οι οποίες αυτές σήμερα δεν υφίστανται, και λόγω και του πολυτεμαχισμένου γεωργικού κλήρου και λόγω του ότι ο καθένας πιστεύει ότι το δικό του το προϊόν είναι το καλύτερο. Το ερώτημα όμως που τίθεται είναι, για να βγεις στην αγορά πρέπει να έχεις και ποσότητα από πίσω. Δεν μπορείς με 50, 100, 200 λίτρα παράδειγμα ή και 2 τόνους και 3 να στηρίξεις το προϊόν σου. Που για 3-4 τόνους λαδιού, παράδειγμα, πάλι αναφερόμαστε στο λάδι, υπάρχουν βέβαια και τα άλλα προϊόντα, αλλά περίπου στο ίδιο μήκος κύματος, γιατί συζητάμε για μικρό, μεσαίο γεωργικό κλήρο, κάτι το οποίο σε επίπεδο ανταγωνισμού έτσι είναι σε πολύ χαμηλό επίπεδο να βγούμε δυναμικά. Το ερώτημα όμως είναι πώς μπορεί αυτό να γίνει ένα πιο ισχυρό, πιο οργανωμένο, για να μπορέσει να κυριαρχήσει στις περισσότερες αγορές και να υπάρχει και μία συνέχεια. Τα μοντέλα των δηλαδή, τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει για να αλλάξει και αυτή η κατάσταση? Νομίζω ότι το θέσατε πάρα πολύ σωστά, στη σωστή του βάση, με την έννοια των συνεργειών και των περισσότερων της μονάδας. Δηλαδή, να σταματήσουμε λίγο να βλέπουμε ότι ο ανταγωνιστής είναι ο απέναντί μας, ο γείτονάς μας, αλλά ίσα-ίσα να ενωθούμε μαζί, να ενώσουμε τις δυνάμεις και να κάνουμε μια σωστή κοινή τοποθέτηση στις αγορές του εξωτερικού. Το οποίο αυτό θα μας δώσει και κάποιες οικονομίες κλίμακος για να μπορέσουμε να συμμετάσχουμε σε μια διεθνή έκθεση, να στείλουμε το προϊόν μας σε ένα διεθνή διαγωνισμό. Δηλαδή, όταν εμείς θέλουμε να πείσουμε για την ποιότητα, ότι έχουμε το καλύτερο λάδι, το καλύτερο μέλι ή οποιοδήποτε αγροτικό προϊόν, ποιος καλύτερος παράγοντας από το να δείχνουμε κάποια βραβεία σε διεθνείς διαγωνισμούς που έχει λάβει το προϊόν μας. Αλλά όλα αυτά χρειάζονται και μια οικονομική υποστήριξη, την οποία ίσως κάποιος ο οποίος έχει 1 ή 2 τόνους, όπως πολύ σωστά είπατε, να μην έχει τη δυνατότητα να το κάνει. Αλλά μια ομάδα παραγωγών, η οποία θα έχει βέβαια κοινά χαρακτηριστικά, έτσι, δηλαδή θα είναι από τον ίδιο τόπο, έτσι, θα γίνεται μια κοινή δηλαδή αντιμετώπιση, έχει τη δυνατότητα, έχει πολύ καλύτερες ευκαιρίες και μειώνει πάρα πολύ το επιχειρηματικό ρίσκο για να κάνει επιτυχημένα αυτές τις πωλήσεις. Μάλιστα, είπατε ομάδα ανθρώπων. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η ομάδα ανθρώπων πρέπει να έχει ένα κοινό σημείο αναφοράς. Και επειδή θα το πάει βήμα-βήμα, και το ελληνικό step by step που είπαμε, έτσι, βήμα-βήμα, θα πρέπει να εκπαιδευτεί. Αν δεν κάνω λάθος, κύριε Μπακουνάκη, πώς θα γίνει τώρα αυτό? Γιατί από κάπου πρέπει να ξεκινήσει. Δηλαδή, θα βγουν οι φίλοι μας τηλεθεατές και θα μας πούνε, εντάξει, πολύ ωραία τα λέτε, αλλά ωραία, πώς το ξεκινάμε αυτό, τι γίνεται, δηλαδή αύριο το πρωί, πώς μπορεί αυτό να γίνει? Ένας από τους τομείς δράσης λοιπόν της εταιρείας μας είναι και η εκπαίδευση. Διοργανώνουμε λοιπόν σεμινάρια είτε σε ομάδες αγροτών, είτε σε συνεργαζόμενους δήμους, είτε κατά μόνας, είτε σε παρέες που έρχονται μαζί στα σεμινάρια μας. Διοργανώνουμε σεμινάρια λοιπόν κατά κύριο λόγο στην Αθήνα αλλά και σε επαρχιακές πόλεις.
Σεμινάρια που έχουν και άπτονται είτε των εξαγωγικών κομματιών που επιθυμεί κάποιος να δώσει στην επιχείρησή του, είτε των νέων καλλιεργειών που επιθυμεί πάλι κάποιος άλλος να βάλει στο χωράφι του. Τα επιμορφωτικά αυτά σεμινάρια της εταιρείας μας διεξάγονται περίπου κατά μέσο όρο 1 το μήνα στην Αθήνα και βλέπουμε ότι κατά κύριο λόγο υπάρχει και ανταπόκριση ομάδων. Υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι έρχονται συντεταγμένα από περιοχές της χώρας μας, από τη Μεσσηνία, από το Βόλο, από διάφορες περιοχές, 3-4 άτομα, ομάδες, όπου έχουν στο μυαλό τους αυτό που έλεγε προηγουμένως ο Στέφανος, το ότι έχουμε ένα κοινό προϊόν, τα ίδια χαρακτηριστικά, γιατί είμαστε από την ίδια περιοχή. Άρα πάμε λοιπόν, γιατί υπάρχει και το ισχύς εν τη ενώση, πάμε λοιπόν όλοι μαζί. Άρα δεν συζητάμε, δηλαδή 5 ανθρώπους πρέπει τέτοια καλά να τους βρούμε από το ίδιο το χωριό. Μπορεί να είναι από την ευρύτερη περιφέρεια, οι οποίοι να έχουν κοινές αναζητήσεις και ακριβώς. Επειδή το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν όλοι είναι ότι είναι μικρές μονάδες και δεν έχουν αυτή τη δυναμική, δηλαδή με λίγα λόγια και σε εισαγωγικά δεν τους ξέρουν πέρα από το χωριό τους, καιρός είναι να ενώσουν τις δυνάμεις τους για να τους γνωρίσουν και πέρα από το χωριό. Και αυτό είναι και σημεία νομίζω των καιρών, δηλαδή είναι αυτό που έλεγε προηγουμένως, ότι πλέον κοιτάει και το διπλανό πώς μπορούμε να πάμε μαζί. Γιατί νομίζω ότι και αυτό είναι μια αλλαγή της κρίσης που περνάει η χώρα μας. Πάει σαν αποκούμπι ο διπλανός και σαν βοήθεια βασικά, όχι αποκούμπι, βοήθεια. Και πάνε μαζί. Όταν λοιπόν έχουμε τέτοιους ανθρώπους, τέτοιες ομάδες, είναι και πολύ πιο ζωντανό από τη μεριά μας το ενδιαφέρον μας και μας προκαλεί, να το πω έτσι, πολύ περισσότερο και να βοηθήσουμε, αλλά και μας κάνει και ιδιαίτερη χαρά, θα το πω όπως ακριβώς το νιώθουμε, μεγαλύτερη χαρά να μπορέσουμε να τα δώσουμε αυτό το κομμάτι το οποίο εμείς έχουμε. Και είναι το πώς μπορούμε μια επιχείρηση να βγει έξω ή να στηθεί μια επιχείρηση. Γιατί είναι και άνθρωποι που έρχονται και λένε πώς μπορούμε να στήσουμε μια επιχείρηση αγροτική, τι πρέπει να κάνουμε, τι μορφή εταιρείας να ακολουθήσουμε, τι είναι αυτό το business plan που ακούω, πώς πρέπει να το κάνω, πώς πρέπει να είναι το προϊόν μου. Όλα αυτά τα απαντάμε. Τα απαντάμε, τουλάχιστον δίνουμε κάποια γραμμή, το πώς πιστεύουμε εμείς. Δηλαδή, εγώ έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι, κύριε Μπακουνάκη, πάμε να κάνουμε αθλήματα και είτε το ατομικό είτε το ομαδικό θέλει τον προπονητή, τον coach. Έτσι. Οι προπονητές αυτό το ρόλο έρχονται να παίξουν. Ή θα παίζουμε σε τοπικό, ακριβώς, έτσι, ατσικό, όπως τα λέμε, ξέρει καλύτερα ο φίλος μου Θανάσης που κάνει και τις αθλητικές εκπομπές, ή θα πρέπει να βγούμε σε διεθνείς αγώνες, κάτι το οποίο το έχουμε ανάγκη πολύ περισσότερο. Το έχουμε ανάγκη, ναι. Και δόξα τω Θεώ, έχουμε εκείνη τη δυνατότητα και τη δυναμική να βγούμε. Ξέρετε τι γίνεται, ναι, την έχουμε. Την έχουμε. Έχουμε πάρα πολύ καλό προϊόν, από εκεί να ξεκινήσω. Πάρα πολύ καλό προϊόν. Έχουμε και τη δυνατότητα, γιατί θεωρώ ότι σαν λαός είμαστε πανέξυπνοι, έχουμε ιδέες. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσοι έρχονται με οράματα και είναι εντυπωσιακό το πόσο διαφέρει το ένα όραμα από το άλλο. Που σημαίνει ότι ιδιαίτερα των νέων ανθρώπων το μυαλό κάθεται και γεννάει ιδέες. Και αυτό εγώ πιστεύω πάλι είναι ένα σημείο των καιρών. Αυτοί οι νέοι όμως μήπως καμιά φορά είναι και εθεροβάμονες, ονειρεύονται. Το λέτε πάρα πολύ καλά. Ναι, και ζουν και σε πελάγια ευτυχίας με ένα κομπιουτεράκι, γιατί έχουμε δει και κατά καιρούς πάρα πολλά δημοσιεύματα. Λέει ένα στρέμμα μας δίνει 1.000, 2.000, 5.000 ευρώ. Άρα θα βάλω αυτή την καλλιέργεια 5.000 επί 10, 50.000. Μα εγώ παίρνω 7.000. Τρελός είμαι να καθίσω. Και φεύγει με τα όνειρα που λέτε εσείς. Αλλά όμως η πραγματικότητα, η πεζή πραγματικότητα είναι κάποια άλλη. Και ενώ ανεβαίνει στα σύννεφα, όσο ψηλά ανεβαίνεις, άμα πέσεις με κάθετη πτώση, τελειώνεις. Αυτό πώς μπορεί να ξεπεραστεί. Αυτό είναι το ερώτημα. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Ένα από τα βασικά τα οποία νομίζω ότι μάλλον ξεκινάει με τα σεμινάρια μας τα συγκεκριμένα, είναι ότι αυτό που θέλουμε να πούμε και το λέμε ευθέως, είναι ότι φεύγοντας, τελειώνοντας το σεμινάριο και φεύγοντας και πηγαίνοντας προς το σπίτι σας, να καθίσετε να σκεφτείτε αν μπορείτε να το κάνετε. Και
αν μπορείτε να το κάνετε με βάση αυτό το οποίο σκεφτόσαστε, ή αν δεν μπορείτε πια, να δείτε υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος να το κάνω με άλλους 2 ή με άλλους 3. Γιατί πραγματικά έχουμε και περιπτώσεις όπου έχει έρθει αγρότης από νησί των Κυκλάδων, ο οποίος τελειώνοντας το σεμινάριο είχε καθίσει αποσβολωμένος στη θέση του και έλεγε ότι αλλιώς το φανταζόμουν. Ναι, αλλά το θέμα δεν είναι να επιδεινώσεις, ας πούμε, το όνειρό του. Το θέμα είναι να τον προσγειώσεις. Το πεις πραγματικότητα είναι αυτή, η αγορά είναι αυτή, λειτουργούν έτσι, η τιμολόγηση πρέπει να γίνει έτσι, ο ανταγωνισμός είναι αυτός και είναι σκληρός. Ότι θα ματώσεις, θα ιδρώσεις, θα λασπώσεις. Αυτό που λέμε. Ναι, και πρέπει να γίνουν και βιωματικά. Ακριβώς, διότι δεν μπορώ να αντιληφθώ ότι ένας αγρότης ο οποίος θέλει να παρακολουθήσει ένα σεμινάριο και ένας μάλλον εν δυνάμει αγρότης κτηνοτρόφος και να μην έχει μυρίσει το στάβλο μέσα. Δεν έχει πάει, νομίζει ότι εκεί θα έχει αρώματα και κολόνιες λατούρ. Ναι. Ακριβώς, κάτω λέει. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι προσπαθούμε και πιστεύω το καταφέρνουμε, φεύγοντας, καταλαβαίνουμε ότι να πάρω ένα προϊόν και να το βάλω στο ράφι δεν είναι ένας αγώνας δρόμου. Είναι μαραθώνιος, θέλει υπομονή, θέλει επιμονή, θέλει καθορισμό στόχου. Θα βγω στο εξωτερικό. Πώς θα βγω στο εξωτερικό? Θα το παλέψω. Υπάρχουν και έχω ιδέες. Δόξα τω Θεώ, νομίζω ότι εμείς βοηθάμε αρκετά στο κομμάτι να ξεκαθαρίσουμε, crystal clear να το κάνουμε, όπως στη γλώσσα μας εξάλλου, να ξεκαθαρίσουμε λοιπόν τι ακριβώς χρειάζεται και αν έχει τη δυνατότητα. Και αν δεν την έχει, πώς θα την αποκτήσει. Μάλιστα. Το πώς θα την αποκτήσει θα μας το πείτε στη συνέχεια. Πάμε για διαφημίσεις και σε λίγο ξανά κοντά. Agroinvest. Ενίσχυση και διασφάλιση εισοδήματος με συμβολιακή γεωργία των Ελλήνων αγροτών. Χορηγή εκπομπής Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών και Βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Αγκρέντα. Η αγροτική σου ατζέντα. Mid-season sales. Τώρα στο Πολιτικό. Εκπτώσεις έως 30%. Πολιτικός. The shopping destination. Φορτώστε. Πολιτικός. Τελεία και παύλα. Prisma Science. 20 χρόνια πρωτοπορούμε με φρέσκες ιδέες και πρωτότυπες λύσεις που καλύπτουν όλους τους επαγγελματικούς κλάδους. Φωτεινές επιγραφές, ψηφιακές εκτυπώσεις, κατασκευές plexiglass, γράμματα όλων των τύπων, κοπή με λέιζερ, μεταξωτυπίες, διαφημιστικά δώρα. Prisma Science. Χριστόπουλος Θοδωρής. Επαγγελματικές δουλειές. Λεωφόρος Δημοκρατίας, πρώτη πάροδος 5, Λαμία. Εκοκιστήρια SKL Αφής Κλαπάνη. Η πρόοδος στο αγροεμπόριο. Με συνέπεια δίπλα στον αγρότη. Με αξιοπιστία δίπλα σε κάθε σας ανάγκη. Με αφοσίωση στην ανάπτυξη του τόπου μας. Εκοκιστήρια SKL Αφής Κλαπάνη. Ανάπτυξη στην πράξη. Είσαι κτηνοτρόφος παραγωγός, η κρεαταγορά Τσαδί μας στηρίζει την οικονομία του τόπου μας. Αγοράζει αμνοερήφια, εγωπρόβατα, μοσχάρια και χοιρινά προσφαγή για να προσφέρουμε στους πελάτες μας αποκλειστικά κρέατα της περιοχής μας. Η διάθεση των κρεάτων αυτών προς τους καταναλωτές θα γίνεται στα κρεοπολία Λαμίας ο Δομοκός, στην πλατεία Λαού και στο κρεοπολείο Τσαδί μας στην Άμπλιανη. Την χάνω! Την χάνω! Την χάνω! Τι θα κάνω, τη Μαριό, την Μποπ ή τη Σούλα? Την τηλεόραση, μάνα! Γίνεται ψηφιακιά. Τώρα, στο κατάστημα ηλεκτρικών Παπαχαραλάμπους έχουμε όλες τις λύσεις. Βρείτε όλες τις τηλεοράσεις με ενσωματωμένο ψηφιακό δέκτη και όλους τους δέκτες στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Κατάστημα ηλεκτρικών Παπαχαραλάμπους. Κοντά σας πριν και μετά την αγορά. Φίλωνος και Ρούμελης στη Λιβαδιά. Τι θέλω. Σκόραρε αλλιώς! Goalbet.com. Μπες, παίξε, σύγκρινε! Live και ειδικά στοιχήματα, νόμιμα και με ασφάλεια, με τις καλύτερες αποδόσεις. Goalbet.com. Μπες δυνατά στο παιχνίδι, με ασύγκριτες αποδόσεις. Σύγχρονη κατοικία Ρίζου Χριστίνα. Για ανθρώπους με γούστο και χώρους με προσωπικότητα.
Ο χειμώνας ρίχνει τη βροντί και ο Γαλαξίας στην τιμή. Όλες οι μεσαίες ταμπλέτες Finish All in One μείον 50%. Μαλακτικό κουάντο 5 λίτρων και συμπυκνωμένο 750 ml μείον 40%. Σκεύη και εργαλεία κουζίνας μείον 30%. Διβέλα μακαρόνια μείον 50% και εκατοντάδες είδη όλο το χρόνο 1+1 δώρο. Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ. Expo News. Όλα τα επιχειρηματικά νέα, οι καινοτομίες και οι νέες τεχνολογίες μέσα από τις εκθέσεις. Αυτό το Σαββατοκύριακο η εκπομπή Expo News σας ταξιδεύει στην Αθήνα, στο ΜΕΚ Παιανίας, εκεί όπου διεξάγεται η πρώτη έκθεση αγροτικής ανάπτυξης Farmer Expo. Αυτό το Σάββατο στις 3:30 το μεσημέρι και την Κυριακή στις 5 το απόγευμα. Expo News, στην πηγή των εξελίξεων. Agroinvest. Ενίσχυση και διασφάλιση εισοδήματος με συμβολιακή γεωργία των Ελλήνων αγροτών. Χορηγή εκπομπής Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών και Βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Αγκρέντα, η αγροτική σου ατζέντα. Και πάμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, εκπαίδευση, προώθηση, προβολή των αγροτικών μας προϊόντων. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Μπακουνάκη Νίκο, Γενικό Διευθυντή της Τραπέζιον, της εταιρείας Τραπέζιον, τον κύριο Νεκτάριο Σπηλιόπουλο, Διευθυντή Επιχειρηματικής Ανάπτυξης και τον κύριο Στέφανο Παπηλίδη, Διευθυντή Ανάπτυξης Διεθνών Πωλήσεων. Λοιπόν, μείναμε τώρα στο πώς, πριν πάμε στον κύριο Σπηλιόπουλο. Στο πώς. Το πώς είναι βήματα τα οποία ξεκινάμε και καθορίζουμε από το α, ας το πούμε επιγραμματικά, και καταλήγουμε βήμα-βήμα με ακριβή στοιχεία και ανάλυση τι πρέπει να περιλαμβάνει το κάθε βήμα για να φτάσεις στο ωμέγα, όπου το ωμέγα θα είναι να καμαρώνεις το δικό σου προϊόν σε ένα σούπερ μάρκετ, delicatessen, σε μια χώρα, σε ένα ράφι ενός μαγαζιού στο εξωτερικό. Και το οποίο η ικανοποίηση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Γιατί θα έχεις παλέψει, δεν θα το έχεις πετύχει μέσα σε 3 μήνες, σε 4, σε 5, θα το έχεις παλέψει, μπορεί να το έχεις πετύχει σε ένα χρόνο, αλλά θα το έχεις παλέψει όμως και θα το έχεις κάνει και θα το έχεις καταφέρει. Και το κυριότερο είναι τι, ότι θα είναι στο ράφι και θα είναι και ανταγωνιστικό. Γιατί ο στόχος αυτός είναι. Δεν είναι να είσαι στο ράφι, είναι να είσαι και ανταγωνιστικός και να είσαι και προκλητικός σε σχέση με τα υπόλοιπα προϊόντα. Και μπορείς να είσαι και ο πρεσβευτής της χώρας, δηλαδή να αντιληφθείς τον ρόλο. Ο πρεσβευτής δεν είναι μόνο ένας άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται κάποια θέματα εξωτερικής πολιτικής. Ο πρεσβευτής είναι ακόμα και ο ίδιος ο παραγωγός, αυτός που θέλει να αναδείξει τον πολιτισμό, τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, τη διατροφή του τόπου του, μπορεί σήμερα να το κάνει. Άρα όμως εδώ χρειάζονται κάποιες δυνάμεις που θα πρέπει να συνεργαστούν. Φίλιες δυνάμεις. Ναι. Και ποιες είναι αυτές οι φίλιες δυνάμεις? Οι φίλιες δυνάμεις είμαστε, νομίζω, όλοι εμείς. Όλοι εμείς είμαστε φίλιες δυνάμεις. Αρκεί να ανοίξουμε λίγο τον ορίζοντά μας και να σκεφτούμε ότι ο ένας μας μπορεί να βοηθήσει τον άλλον. Γιατί σαν εταιρεία θεωρούμε και πιστεύουμε ότι οι συνέργειες, η οποιαδήποτε είδους συνέργεια, είναι ένα μικρό λιθαράκι στο δρόμο προς την επιτυχία. Η βοήθεια που μπορείς να πάρεις από και τη γνώση που μπορείς να αποκτήσεις. Δεν είναι μόνο η βοήθεια στο ποιοτικό μόνο προϊόν που θα παράγω, είναι και η γενικότερη γνώση. Κάποιος άλλος μπορεί να έχει δεξιότητες διαφορετικές. Ας πούμε, να χρειάζεται στην επιχείρησή μου να φτιάξω ένα πολύ καλό site, άρα χρειάζομαι και έναν
τον ανιψιό της ξεργοθείας μου, ο οποίος είναι πολύ ειδικό στα κομπιούτερ. Μάλιστα. Όλα αυτά τα βάζουμε σε ένα πλαίσιο μαζί. Άρα πρέπει πάλι να καθίσουμε σε ένα τραπέζι, να συσκεφτούμε και να σκεφτούμε. Ακριβώς. Και όταν συσκεπτόμαστε και σκεφτόμαστε, παράγουμε θετική ενέργεια. Ακριβώς. Μίλησε ο κύριος Μπακουνάκης για επιτυχία. Αλλά εδώ η επιτυχία χρειάζεται και επιχειρηματικότητα. Η έννοια όμως της επιχειρηματικότητας τρομάζει πολλούς αγρότες. Λέει, εγώ κύριε Σπηλιόπουλε δεν είμαι επιχειρηματίας, είμαι αγρότης. Και προσπαθώ πολλές φορές μέσα από την εκπομπή να περάσω το μήνυμα ότι ο αγρότης είναι ο μοναδικός επιχειρηματίας, ο οποίος, γιατί το ρήμα επιχειρώ τι σημαίνει? Σημαίνει ότι στρέφω τους συντελεστές παραγωγής σε μια ορθολογική κατεύθυνση. Και έχουμε συντελεστές παραγωγής, έδαφος, κεφάλαιο, εργασία. Αυτοί είναι συντελεστές παραγωγής. Τρομάζει όμως η λέξη επιχειρηματικότητα τον αγρότη. Έχετε απόλυτο δίκιο. Εμείς προσπαθούμε να το προσεγγίσουμε με μια τέλος πάντων προσέγγιση η οποία θα του μειώσει αυτή τη φοβία, θέλετε, αυτό το πράγμα που αναφέρατε. Θεωρούμε ότι μια σειρά πραγμάτων είναι εργαλεία για τον κάθε αγρότη. Δηλαδή ο αγρότης πρέπει πολύ σωστά να αντιληφθεί ότι ουσιαστικά είναι ένας επιχειρηματίας και πρέπει όσο μικρή ή μεγάλη να είναι η επιχείρησή του να την βάλει σε κάποιους, αν θέλετε, κανόνες λειτουργίας για να μπορέσει να προχωρήσει και να πάει παρακάτω. Σε αυτή λοιπόν τη λογική, και μάλιστα σωστά το θέτετε, γιατί ένα από τα επόμενα σεμινάρια που σχεδιάζουμε αυτόν τον καιρό και δεν έχει ακόμα υλοποιηθεί είναι μια επιμόρφωση στην αγροτική επιχειρηματικότητα, η οποία θα είναι φτιαγμένη και σχεδιασμένη ακριβώς για αυτή την κατηγορία των ανθρώπων, τους αγρότες, και μάλιστα τους αγρότες οι οποίοι ενδεχομένως έχουν μηδενική εμπειρία σε αυτό το πράγμα, το πώς δηλαδή δημιουργώ μια αγροτική επιχείρηση ή πώς έχοντας μια μικρή αγροτική επιχείρηση μπορώ να την βάλω σε κάποια πλαίσια. Θα είναι ένα σεμινάριο το οποίο θεωρούμε ότι θα υλοποιήσουμε, θα τελειώσουμε άμεσα το σχεδιασμό για να μπορέσουμε και αυτό να το εντάξουμε στην γάμα των σεμινάριων. Γιατί έχετε απόλυτο δίκιο ότι λίγο η έννοια της επιχειρηματικότητας τους δημιουργεί έτσι κάποια και μια φοβία και γενικώς ότι πάμε σε κάτι άγνωστο. Όμως, αν δούμε, και κλείνω με αυτό σε αυτό το πράγμα που μου αναφέρατε, ότι αν δούμε και τους αντίστοιχους αγρότες του εξωτερικού, έτσι, και αναφέρομαι κατά βάση τους Ευρωπαίους, έχουν εντάξει το κομμάτι αυτό στην καθημερινότητά τους και ουσιαστικά είναι αγρότες επιχειρηματίες. Αυτό που λέτε σωστά εσείς. Δηλαδή, δεν μπορούν αυτές οι δύο έννοιες να ξεχωρίσουν. Από τη στιγμή που έχεις ένα προϊόν και με πολύ κόπο και όλες αυτές τις θυσίες το παράγεις, δεν μπορείς να μην βάλεις και το κομμάτι το εμπορικό, το επιχειρηματικό μέσα σε αυτό το πακέτο το οποίο πρέπει να φτάσει στις αγορές του εξωτερικού. Θεωρώ λοιπόν ότι ο κάθε αγρότης και αυτός που είναι σήμερα αγρότης και ο ενδυνάμει αγρότης θα πρέπει να συμπεριλάβει και αυτό το τμήμα στην καθημερινότητά του και στον τρόπο που φέρεται και λειτουργεί. Για να δώσει προστιθέμενη αξία στο παραγόμενο προϊόν, γιατί έτσι όπως πάει η κατάσταση, πρωτογενής τομέας θέλει επιπλέον έσοδα, τα οποία προκύπτουν όχι μόνο από την πώληση του προϊόντος μέσα από τον κλασικό τρόπο, αλλά και από την μεταποίηση, είτε μέσα από μια μικρή οικοτεχνική μονάδα που μπορεί να δημιουργήσει ο ίδιος ή μέσα από κάποιο συλλογικό σχήμα, ή πολύ περισσότερο να κάνει και μια συνέργεια, ένα κλάστερ που λέμε πολλές φορές, μια συνεργασία διαφόρων ομάδων που να μην χρειαστεί ούτε τη βιομηχανία, ούτε οτιδήποτε άλλο, την τεχνογνωσία, γιατί δεν γνωρίζει πληροφορική, δεν γνωρίζει νομικά, άρα δεν θα περιμένουμε για να γίνει επιχειρηματίας πρέπει όλα αυτά να τα μάθει. Σωστό. Μπορεί να πάρει πράγματα, μπορεί να πάρει πράγματα από διάφορες συνέργειες, το είπε και ο κ. Μπακουνάκης. Γίνεται αυτό το τραπέζιον που λέμε, έτσι το τραπέζιον, και πάνε και κάθονται οι άνθρωποι εκεί και συζητάνε. Δηλαδή, ο καθένας εισφέρει αυτό που μπορεί. Μπράβο, στην ουσία ένα εργαστήρι δημιουργίας, προώθησης, προβολής, ανάδειξης, προβληματισμού νέων τάσεων, το πώς μπορούμε να βρούμε κάποια διέξοδα. Γιατί ο καθένας μόνος του δεν δίνει λύση. Πολύ σωστό αυτό. Έτσι είναι, κύριε Μπακουνάκη. Έτσι είναι. Είναι πάρα πολύ σωστό αυτό. Και είναι και νομίζω η βάση πάνω στην οποία θέλουμε να χτίσουμε αυτό το σεμινάριο του πληροφορικό, το οποίο θα είναι με λίγα λόγια ίδρυση, λειτουργία, διοίκηση
μιας μικρής αγροτικής επιχείρησης. Είτε είναι ατομικής, είτε είναι μιας εταιρικής μορφής, όπως τον η ΕΠΕ κτλ. Έχει ιδιαίτερη σημασία αυτό, γιατί φεύγοντας από τα σεμινάρια μας, όσοι συμμετέχουν, συμπληρώνοντας τη λίστα, τη φόρμα μάλλον, με τα σχόλιά τους, οι περισσότεροι ζητάνε αυτό. Ζητάνε, πραγματικά έχουν την ανάγκη, το καταλαβαίνουν ότι επιχειρούν, αλλά θέλουν να τα βάλουν και σε ένα πλαίσιο, ότι πώς θα διοικήσω εγώ αυτή την επιχείρηση. Δεν έχουν δυνάμεις. Δεν έχουν δυνάμεις. Είναι λίγο θολό το τοπίο, θα πω. Ναι. Αυτό ακριβώς. Και θέλουν, το καταλαβαίνουν και ότι αυτή τη στιγμή αυτό που κάνουν είναι μια επιχείρηση, επιχειρούν. Και το επιχειρώ έχει κάτι, περιέχει μέσα τον όρο του της ζωντάνιας και συνεχώς μεταβαλλόμενο. Άρα λοιπόν θέλει να φτιάξει μια δομή σε αυτή την επιχείρησή του που έχει. Ας είναι και ατομική επιχείρηση, ας έχει και, ξέρω εγώ, τι να πω τώρα, 2 χωράφια που βγάζει πατάτες. Είναι μια επιχείρηση όμως. Άρα λοιπόν θα πρέπει, το καταλαβαίνει και το ζητάει, ότι θέλει μια δομή, ένα σχεδιασμό, θέλει, και λογικό είναι να μην το έχει και να τον ζητάει. Για μένα το σημαντικό είναι το ζητάει πια. Δεν είναι όπως πριν από 20-30 χρόνια, καλή ώρα λέγατε πριν για τον παππού. Ο παππούς δεν καταλάβαινε ότι έχει μια επιχείρηση. Ο παππούς ήταν αγρότης. Για μας ο αγρότης είναι επιχειρηματίας πια. Ξεκάθαρο αυτό επιχειρηματίας. Η Ευρώπη δηλαδή είναι, οι Ευρωπαίοι αντίστοιχοι αγρότες είναι επιχειρηματίες εδώ και 20 χρόνια. Και λειτουργούν σαν επιχειρηματίες. Μα και έτσι πρέπει να είναι. Ακριβώς, έτσι πρέπει να είναι. Έτσι πρέπει να είναι. Γιατί δυστυχώς είχαμε παραπευτεί σε μια δημοσιοϊπαλληλική λογική. Εντάξει, αυτά είναι μέσω τώρα των επιδοτήσεων. Η επιδοματική λογική πολλές φορές δημιουργεί και αυτή την κατάσταση, την κοιλιά που λέμε. Χαμηλά αντανακλαστικά. Χαμηλά αντανακλαστικά, αλλά η κρίση την οποία αυτή τη στιγμή βιώνουμε θέλει και κρίση, και πρέπει να κρίνουμε την κατάσταση, να δούμε εκείνα τα συγκριτικά πλεονεκτήματα και τις δυναμικές που μπορούν να αναπτυχθούν και τα διέξοδα που μπορούν να υπάρξουν μέσα σε ένα έτσι δύσκολο οικονομικό περιβάλλον, το οποίο σε σχέση με παλιότερα που ήταν πιο εύκολο αυτό, δεν το κάναμε λόγω αυτής της... Ξέρετε κάτι, ακούμε πολλές φορές, και το έχετε ακούσει κι εσείς και όλοι μας, ότι η κρίση δημιουργεί ευκαιρίες. Ναι, δημιουργεί ευκαιρίες. Γιατί δημιουργεί ευκαιρίες? Γιατί σε ξυπνάει. Γιατί σε βγάζει από το λίθαργο που έμενε, σε βγάζει ότι βρέξει χιονίσει, αυτό το ποτήρι θα είναι γεμάτο νερό. Ναι. Γιατί όπως πολύ σωστά περιγράψατε, μια κατάσταση η οποία μας ακολουθούσε για πάρα πολλά χρόνια, την ξέρουμε, την ξέρουν και οι τηλεθεατές μας, επιδοτήσεις και όλα τα υπόλοιπα, ας μην τα αναφέρουμε τώρα. Και πλέον πρέπει να το δούμε έτσι όμως. Αυτή τη στιγμή μας ξύπνησε η κρίση, μας σόκαρε, αλλά η κρίση είναι και μια ευκαιρία. Είναι μια ευκαιρία πραγματικά να πάμε παρακάτω. Πραγματικά να κάνουμε κάτι. Πραγματικά να επιχειρήσουμε πια. Είτε μόνοι μας, είτε με συνάδελφους, αγρότες, είτε με μορφές κοινωνικών συνεταιρισμών. Υπάρχουν πάρα πολλά τα οποία μπορούμε να κάνουμε. Μάλιστα. Ο κύριος Παπηλίδης, λίγο έτσι μία εικόνα, εγώ ξαναγυρίζω πάλι, γιατί το βλέμμα το δικό μου, το μάτι μου είναι έξω, τι θα κάνουμε έξω. Όχι ότι επειδή η κατάσταση στη χώρα μας έχει αυτά τα προβλήματα, και εδώ πρέπει να δούμε, γιατί είμαστε και ελληματικοί σε πάρα πολλά προϊόντα, τα οποία πρώτα πρέπει να κλείσουμε τα του οίκου μας και έπειτα να βγούμε έξω να αναδείξουμε όλη αυτή την δυναμική που έχουμε, γιατί υπάρχει δυναμική. Υπάρχουν νέοι που τελειώνουν αυτή τη στιγμή σχολές, τριτοβάθμια, με εξειδικευμένες γνώσεις, οι οποίες είναι αδρανείς. Αυτοί πρέπει να ενεργοποιηθούν και όλο αυτό το υλικό που έχουμε θα πρέπει να το στρέψουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Έτσι θα ήθελα περισσότερο για τους νέους, γιατί και η εκπομπή μου εκεί εστιάζεται περισσότερο. Περιμένουμε κάτι το καινούριο να δούμε μέσα από αυτό το λιθαράκι που βάζουμε κι εμείς από την εκπομπή μας, να δούμε αυτούς τους ανθρώπους πώς μπορούν να τα αναδείξουν στις αγορές, στην Ευρώπη γενικότερα, που είναι η πιο κοντινή μας, που μπορούμε να συζητήσουμε, άλλο αν υπάρχουν και αναδυόμενες αγορές, αλλά πώς μπορούμε να μπούμε σε αυτές τις χώρες, τη δουλειά μας, γιατί δεν είναι μόνο η γεωργία, είναι ο πολιτισμός μας, είναι ο τουρισμός,
είναι και άλλα εργαλεία τα οποία μπορούμε αυτή τη στιγμή μέσα από συνέργειες να τα αναδείξουμε. Και να τα αξιοποιήσουμε. Έχετε και να μην είναι η Ελλάδα ο τουρισμός του all inclusive, αλλά είναι η Ελλάδα του πολιτισμού μας, είναι η Ελλάδα της οικολογίας, είναι η Ελλάδα της βιοποικιλότητας, είναι η Ελλάδα πολλών δράσεων που μπορούν να αναπτυχθούν στην Ύπαιθρο, ώστε να δώσουν και άλλες εναλλακτικές λύσεις. Έχετε απόλυτο δίκιο. Νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί τομείς στους οποίους η Ελλάδα και ειδικά οι νέοι άνθρωποι μπορούν να υποφεληθούν και να ασχοληθούν. Θεωρώ πολύ σημαντικό στους νέους ανθρώπους το στάδιο της επιμόρφωσης, άρα να ψάξουν και είτε μέσα από σεμινάρια, είτε μέσω του ίντερνετ που είναι πια αυτός ένας τεράστιος όγκος πληροφοριών, και να καταλήξουν στο τι είναι αυτό το οποίο θα κάνουν. Μιας και αναφερθήκατε στο διαδίκτυο, κάνω μια παρένθεση εδώ, μήπως και εκείνοι υπάρχουν κάποιες παγίδες, δηλαδή κάποια πράγματα τα υπερμεγενθύνουν και δημιουργούν μια άλλη τάση αρνητική πολλές φορές. Είναι αυτό που είπα και πριν. Αναστρέμα ακούμε χιλιάδες ευρώ, 5-10.000 ευρώ, αλλά η πραγματικότητα είναι άλλη. Έχετε απόλυτο δίκιο. Μην ξεχνάτε ότι και το ίντερνετ, το διαδίκτυο είναι ένα εργαλείο και όπως ένα αυτοκίνητο μπορεί να σε πάει στον προορισμό σου, ένα αυτοκίνητο μπορεί να σε ρίξει και στον κρεμό. Άρα λοιπόν και το ίντερνετ, η χρήση του ίντερνετ θα πρέπει να γίνεται λογικά και να γίνεται πάντα υπό μια κριτική σκέψη. Κριτική εννοώ με την έννοια της κρίσης, δηλαδή να κρίνεις αυτό την πληροφορία την οποία παίρνεις. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι κανένας επιχειρηματίας από μόνος του δεν μπορεί να τα κάνει όλα, δηλαδή να είναι ένας σωστός παραγωγός, ένας σωστός πολιτής, ένας σωστός άνθρωπος του marketing. Είναι καλό μέσω των συνεργειών να βρει ανθρώπους που μπορούν να τον υποστηρίξουν καλύτερα, να κάνει αυτός που ξέρει αυτό καλύτερα, δηλαδή να παράγει ένα πολύ καλό προϊόν και να συνεργάζεται και με ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να το προωθήσουν πολύ καλύτερα και αποδοτικότερα για αυτόν. Μάλιστα. Πάμε για μια μικρή ανάσα και διαφημιστική και θα τα πούμε στη συνέχεια. Στις δύσκολες στιγμές, ο φίλος σου. Στις όμορφες στιγμές, ο φίλος σου. Σε κάθε στιγμή, ο φίλος σου. Φρέσκο γάλα Λαμί, ο φίλος σου. Το γάλα Λαμίας σε νέα συσκευασία. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ίδια γεύση και ποιότητα, τώρα με νέο πρόσωπο και όνομα. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ζητήστε το με το νέο του όνομα. Από τη βιομηχανία γάλακτος Λαμίας. Πανγεωργική Ιωάννου. Γεωργικά εφόδια και υπηρεσίες για τον επαγγελματία αγρότη αλλά και κάθε ερασιτέχνη. Φυτοπτατευτικά προϊόντα, λιπάσματα, σπόροι φυτά, καθώς και πιστοποιήσεις γεωργικών προϊόντων, προγράμματα βιολογικής γεωργίας και νέων αγροτών, απεντομώσεις και μειοκτονίες. Πανγεωργική Ιωάννου. Η γεωργία είναι τέχνη, είναι γνώση, είναι εμπειρία. Χωρίς αγκρέντα δεν έχεις τίποτα. Μαζί αυτό το Σάββατο, το ειδικό ένθετο ΕΛ για την ελιά και το ελαιόλαδο. Αγκρέντα, η αγροτική σου ατζέντα. Και μετά την μικρή αυτή διαφημιστική ανάσα και πάλι κοντά σας, θέλουμε όμως, κύριε Παπηλίδη, να μας δώσετε κάποια στοιχεία από διεθνώς, δηλαδή τι σημαίνει σήμερα με προϊόντα, μιας και είναι και η περίοδο τώρα της ελιάς και του λαδιού εδώ στην περιοχή μας και ειδικά στην Φθιώτιδα. Επανερχόμαστε στο λάδι. Ακούμε ότι έχουν ανέβει οι τιμές του λαδιού. Εμένα βέβαια αυτό πολλές φορές με προβληματίζει. Έχουν ανέβει, λες και έχουμε ένα ασανσέρ, ήταν στον πρώτο όροφο, στο δεύτερο όροφο και πάει στον τρίτο. Ναι. Δηλαδή αντί να περιμένουμε όλα αυτά, πήρε 3 λεπτά, 5-10 λεπτά, ωραία θα πάρουμε μια ανάσα. Ενώ όμως μπορούμε να δώσουμε μεγαλύτερη πρόσοδο αν χρησιμοποιήσουμε σωστά τα εργαλεία. Δώστε μας κάποια στοιχεία, δηλαδή το τι συμβαίνει γύρω από το ελαιόλαδο και τι δυναμικές μπορούν να υπάρξουν. Πολύ σωστά. Να ξεκινήσω από αυτό το οποίο είπατε, ότι οι τιμές φέτος παρομηνύονται με υψηλότερες, επειδή ακριβώς η ελαιοκομική περίοδος στην Ιταλία έχει πληγεί πάρα πολύ. Φέτος η παραγωγή της Ιταλίας θα είναι πάρα πολύ χαμηλή. Οπότε λοιπόν και η Ελλάδα αντίστοιχα θα βγάλει πολύ περισσότερο λάδι, οπότε περιμένουμε ότι το ελληνικό λάδι θα πουληθεί ακριβότερα. Αλλά εκτός από αυτό, να δώσουμε κάποια στοιχεία στο ποιες αγορές αναδύονται, όπως είπατε πάρα πολύ σωστά, εκτός από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα σας δώσω ένα στοιχείο ότι στη Ρωσία, ας πούμε, αυτή τη στιγμή η κατανάλωση είναι περίπου στις 27 με 30.000 τόνους ετησίως. Εκεί δεν έχουμε πρόβλημα με το εμπάργο. Όχι, το λάδι είναι ένα από τα προϊόντα τα οποία είναι ελεύθερα προς εμπόριο.
Αλλά... Και γιατί διαφοροποιηθήκανε σε αυτά τα θέματα, επειδή αγαπάνε τους Έλληνες περισσότερο οι Ρώσοι, ή γενικά το ελαιόλαδο είναι ένα προϊόν το οποίο είναι αναγκαίο? Είναι αναγκαίο και θα σας πω ακριβώς ότι το 2010 ήταν 6.500 τόνοι η κατανάλωση στη Ρωσία και το 2013 ήταν 27, που σημαίνει λοιπόν μια αλματώδη ανάπτυξη, γιατί δημιουργείται μια μέση τάξη στη ρώσικη αγορά. Συγγνώμη λίγο, αυτές οι ποσότητες που αναφέρετε είναι ελληνικές? Όχι, είναι οι καταναλώσεις ακριβώς στη χώρα και είναι στοιχεία από το Διεθνές Συμβούλιο Ελαιολάδου. Και εμείς τι μερίδιο έχουμε από αυτή την αγορά? Εμείς έχουμε ένα μερίδιο της τάξης του 9,5% με τα τελευταία στοιχεία, που σημαίνει λοιπόν ότι εξάγουμε χοντρικά γύρω στους 3.000 τόνους, 2,5 με 3.000 τόνους, όταν η Ισπανία έχει το 30%. Σε σύνολο σαν χώρα πόσους χιλιάδες τόνους έχουμε? Μια μέση παραγωγή είναι μεταξύ 200 και 300.000 ανάλογα με την περίοδο. Η κατακεφαλή κατανάλωση στην Ελλάδα είναι περίπου 20 κιλά ελαιολάδου ανακάτοικο, όταν στην Κίνα είναι 10 γραμμάρια. Για να σας δώσω να καταλάβετε τις διαφορές. Δηλαδή, σημαίνει ότι κάθε Κινέζος παίρνει ένα λίτρο λάδι. Θα πρέπει να έχουμε ελιές και στο διάστημα. Ναι, αλλά το θέμα είναι πόσο θα το πουλήσουμε αυτό. Αυτό είναι γιατί οι τιμές Κίνας που ακούμε είναι πολύ χαμηλές και μην ξεχνάτε ότι και στο εμπόριο του εξωτερικού υπάρχουν πάρα πολλά στάδια τα οποία πρέπει να τα λάβουμε υπόψη. Δηλαδή, οι δασμοί. Το να εισαχθεί ένα κιλό λάδι στη Ρωσία ή στην Κίνα θα πρέπει να πληρώσει ένα 20 με 30% επί της αξίας, θα το δώσει στο ρωσικό ή στο κινέζικο κράτος. Οπότε όλα αυτά επιβαρύνουν την τελική τιμή του καταναλωτή στην συγκεκριμένη χώρα. Παρ' όλα αυτά, σας λέω, το ελληνικό λάδι, παρόλο που δεν έχουμε κάνει κάποια σοβαρά βήματα, έχει μια πολύ καλή αίσθηση ο καταναλωτής και στη Ρωσία και στην Κίνα, γιατί είναι χώρες οι οποίες εκτιμούν πολύ τον ελληνικό πολιτισμό και τα ελληνικά προϊόντα, και είναι δύο αγορές που μπορεί να είναι σχετικά μικρές σε κατανάλωση, και λέω σχετικά μικρές γιατί π.χ. στις ΗΠΑ η κατανάλωση είναι 300.000 τόνοι από 30 που είναι στη Ρωσία. Παρ' όλα αυτά, αυτές οι χώρες είναι πιο εύκολες για έναν αγρότη, για έναν παραγωγό να απευθυνθεί, με την έννοια ακριβώς ότι όλο αυτό το αρνητικό, η αρνητική διαφήμιση που γίνεται για την Ελλάδα με τα τελευταία χρόνια της κρίσης, σε αυτές τις χώρες δεν είναι τόσο ισχυρή. Δηλαδή, ακόμα τα ελληνικά προϊόντα έχουν μια καλή θέση στο μυαλό του καταναλωτή. Στις ΗΠΑ που είπαμε πριν, για τους 300.000 τόνους, δυστυχώς η Ελλάδα έχει πάλι γύρω στους 3 με 4.000 τόνους, δηλαδή που είναι τίποτα σε σχέση δηλαδή, με τη δυναμική που θα μπορούσε να έχει. Φανταστείτε ότι το Μαρόκο και η Τινησία εξάγει περισσότερο λάδι από τη Ελλάδα στην Αμερική, που για μένα αυτό σαν Έλληνα με θίγει. Και να σας το πω έτσι πολύ... Άρα δηλαδή, κατά δική σας εκτίμηση, χρησιμοποιώντας πίσω και ένα μπραντ της μεσογειακής διατροφής, εμάς μας συμφέρει ως χώρα να συζητάμε για μεσογειακή διατροφή? Φυσικά. Ή θα πρέπει να συζητάμε αποκλειστικά για ελληνική διατροφή? Όχι, νομίζω ότι η μεσογειακή διατροφή, η μεσογειακή διατροφή μπαίνει μέσα και η Αίγυπτος, μπαίνει και η Τινησία, μπαίνει και το Μαρόκο, μπαίνει και η Τουρκία. Πώς μπορούμε όμως σε ένα τραπέζι συζητήσεων, διαπραγματεύσεων με αυτές τις χώρες ανάδειξης της μεσογειακής διατροφής να παίξει σημαντικό ρόλο και εμείς να έχουμε κάποιον ρόλο εκεί μέσα? Γιατί κατ' εκτίμηση δική μου πιστεύω ότι περισσότερο πρέπει να συζητήσουμε για ελληνική διατροφή, γιατί όπως είπατε και εσείς, πίσω υπάρχει ιστορία, υπάρχει πολιτισμός, υπάρχει... Εκεί μπορούμε να εστιάσουμε. Ναι, από το να συζητάμε για μεσογειακή διατροφή. Όπως γνωρίζουμε πολύ καλά, οι κριτικοί διαφοροποιηθήκαν σε αυτό και δεν συζητάνε καν για ελληνική διατροφή. Λένε κριτική διατροφή. Και εκεί έχουν διαφοροποιηθεί και κάνουν το δικό τους παιχνίδι. Και μέσα από τον τουρισμό να αποσδένει όλη αυτή η ιστορία. Γιατί εμείς, η Ελλάδα, με 17-20 εκατομμύρια, δεν ξέρω κι εγώ πόσους τουρίστες είχαμε φέτος, αυτούς να μην τους μεταλαμπαδεύσουμε τη δική μας φιλοσοφία, πρακτική, τον πολιτισμό μας πάνω στη διατροφή να συζητήσουμε για μεσογειακή διατροφή. Να κάνω μια παρένθεση σε όλα αυτά και να πω ότι σε αυτό το κομμάτι νομίζω ότι πρέπει να παίξει ένα σημαντικό ρόλο το κράτος. Ας μην ξεχάσουμε λοιπόν, μόνο αυτή την εικόνα θα πω και δεν θα πω τίποτα άλλο. Νομίζω ότι όλος ο πλανήτης ξέρει ή μαθαίνει από τα δικά του χρόνια ότι στους Ολυμπιακούς Αγώνες της αρχαίας Ελλάδας οι νικητές
πρέπει να είναι ένα δάφνο Στέφανη Ελιάς. Που σημαίνει ότι ακούγοντας Ελλάδα, έχετε στο μυαλό τους, στο μυαλό του Έλληνα, του ξένου, μάλλον όχι του Έλληνα, του ξένου και η ελιά. Είναι παντρεμένο η ελιά με τον πολιτισμό μας και είναι και ένα δέντρο το οποίο το είχαμε και το προβάλαμε από αρχαιοτά των χρόνων εδώ στην Ελλάδα. Να σταθώ και σε αυτό που είπε ο Στέφανος, που είπε ότι οι Ρώσοι και οι Κινέζοι, εξαιτίας του ότι αγαπάνε τον ελληνικό πολιτισμό, έχουν περιπολού και ψηλά τα ελληνικά προϊόντα. Άρα λοιπόν εδώ δεν είναι πάρα πολύ αυτό που είπατε, ο ελληνικός πολιτισμός, ελληνικά προϊόντα. Συμφωνώ μαζί σας, κύριε Μπακουνάκη, αλλά αυτό το κράτος λίγο το φοβάμαι. Γιατί αναφερθήκα στους Ολυμπιακούς Αγώνες όταν εμείς κάναμε Ολυμπιακούς Αγώνες με ισπανικά τρόφιμα. Ναι. Δηλαδή και υποτίθεται ότι κάναμε για αυτούς τους αγώνες και λέγανε ότι θα αναδείξουμε την ελληνική μας πολιτιστική, πολιτισμική, γαστρονομική κληρονομιά που έχουμε και δυστυχώς δεν αναδείξαμε τίποτα. Μόνο τα ντόπινγκ έτσι αναδείξαμε, καταφέραμε. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Πάλι, δηλαδή συζητάμε και γυρνάμε τελικά πάλι ναι, εμείς μόνοι μας. Μόνοι μας. Άρα δηλαδή όλη αυτή η αλλαγή, η κίνηση, η δυναμική, μήπως πρέπει να δημιουργηθεί από κάτω και να μην περιμένουμε το κράτος. Το κράτος είναι αυτό που είναι. Ας κάνει σωστά τη δουλειά του. Ας κάνει σωστά τη δουλειά του. Να μην περιμένουμε πολλά πράγματα. Έτσι, γιατί μπαίνοντας σε τέτοιες λογικές, αν θα μας εκπαιδεύσει το κράτος, αν θα μας βοηθήσει το κράτος, αν θα μας κάνει, πάλι ανακυκλώνουμε κάποια πράγματα. Πρέπει να μπούμε σε μια δυναμική εξωστρέφειας μέσα από εκείνες τις ομάδες, εκείνους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν αυτή τη δυνατότητα. Εγώ συμφωνώ και νομίζω ότι και η δομή και το στήσιμο και το όραμα της εταιρείας αυτό είναι. Της δικιάς μας αυτή τη στιγμή. Δεν περιμένουμε κανένα κράτος. Απλά το είπα σε μια ιδεατή περίπτωση ότι θα έπρεπε να ήταν κάποια πράγματα κάτω από την αιγίδα. Δυστυχώς αυτό δεν γίνεται. Άρα λοιπόν όλοι μαζί, εμείς από κάτω όπως το είπατε, συνεργατικά θα προχωρήσουμε και θα επιδιώξουμε και τον ελληνικό πολιτισμό, να τον παντρέψουμε με το ελληνικό τρόφιμο και το ελληνικό προϊόν, γιατί είναι αναγνωρίσιμο έτσι. Είναι πολύ πιο εύκολα, υπάρχει δηλαδή, πώς θα το πω, μια μαγιά έξω, όπου αυτή η μαγιά είναι εκεί και περιμένει. Άρα λοιπόν, ορθά λοιπόν είπε ο Στέφανος, ότι ναι, οι Κινέζοι έχουν περιπολού τον ελληνικό πολιτισμό, άρα θα στραφούν σε ένα ελληνικό τρόφιμο, το οποίο θα το βρουν στο σούπερ μάρκετ τους. Κάποιες συμφωνίες που γίνανε, ο Στέφανος μάλιστα έχει και τα στοιχεία για κάποιες συμφωνίες που έχει κάνει η χώρα με την Κίνα. Σαν μέγεθος είναι τίποτα σε σχέση με την αγορά την οποία απευθυνόμαστε. Άρα λοιπόν, αυτό που είπατε πριν για τη μεσογειακή διατροφή, νομίζω ότι πρέπει να πάμε ένα βήμα λίγο παρακάτω. Το Μεσόγειος, ναι, είναι όλες αυτές οι χώρες, αλλά νομίζω στο μυαλό των περισσότερων, το Μεσόγειος είναι πολύ το Ελλάδα. Ή θα πρέπει να είναι. Ή θα πρέπει να είναι το Ελλάδα. Και σε αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ και ο πολιτισμός. Αυτό που είπατε, ότι οι αρχαίοι Έλληνες ξεκίνησαν όλη αυτή τη μεσογειακή διατροφή, ακόμα και την κρητική διατροφή που αναφέρατε. Δηλαδή, θέλω να σας πω ότι εμείς πρέπει να εκμεταλλευτούμε ότι ναι, η μεσογειακή διατροφή είναι, αλλά η βάση της είναι η Ελλάδα, όπως πολύ σωστά λέτε. Πολιτισμός όμως δεν είναι μόνο η ιστορία μας. Πολιτισμός είναι και ο τρόπος που διαχειριζόμαστε σήμερα το περιβάλλον, αν το σεβόμαστε, αν παράγουμε τροφές πιο ήπιες και πιο φιλικές προς το περιβάλλον, αν αναδεικνύουμε άλλα ζητήματα που έχουν σχέση και με την ίδια την κοινωνία. Είναι μια σύνθεση πολλών δράσεων ο πολιτισμός μας σήμερα. Και αυτό πρέπει να αναδείξουμε και μέσα από την παραγωγή. Πάμε για διαφημίσεις και τα λέμε στη συνέχεια. Agroinvest. Ενίσχυση και διασφάλιση εισοδήματος με συμβολιακή γεωργία των Ελλήνων αγροτών. Χορηγή εκπομπής Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών και Βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Αγκρέντα. Η αγροτική σου ατζέντα.
Mid-season sales. Τώρα στον Πολιτικό. Εκπτώσεις έως 30%. Πολιτικός. The shopping destination. Φορτώστε πολιτικός, τελεία και παύλα. 5 χρόνια εργοστασιακή εγγύηση. Ναι. Και bonus απόσυρσης. Ναι. Και diesel. Ναι. Άτοκα. Ναι. Σίγουρα άτοκα. Ναι. Η Peugeot μπορεί και λέει ναι. Τώρα Peugeot 208 diesel με 208 ευρώ το μήνα άτοκα. Περισσότερα στο νέο δίκτυο Peugeot. Εδώ ζεσταίνεις το σπίτι σου φθηνά. Μοκέτες χαλιά. Tinga Eco Carpet. Βιοτεχνία κατασκευής μοκετών και χαλιών. Εισάγουμε, βιοτεχνούμε, τοποθετούμε και πουλάμε φθηνά. Αγοράστε από την πηγή. Γιατί εδώ η ζεστασιά δεν κοστίζει ακριβά. Tinga Eco Carpet. Θήβα, Αθήνα, Καλιθέας, Πρόπυργος. Και τώρα ακόμη πιο φθηνά από τον κατάλογό μας στο κατάστημα της Θήβας. Η θεατρική ομάδα Σκηνοβάτες παρουσιάζει την κωμωδία των Γιαλαμά Πρετεντέρη, η κόμισσα της Φάμπρικας. Ο παλιός ελληνικός κινηματογράφος ζωντανεύει στο σανίδι. Ο αστυνομικός, ο διαρρήκτης, ο αριστερός, 3 ξαδέλφια με το ίδιο ονοματεπώνυμο και τα μπερδέματα αρχίζουν. Στο Δημοτικό Θέατρο Λαμίας, 7, 8 και 9 Νοεμβρίου. Έσοδα θα διατεθούν στο Σύλλογο συν στον άνθρωπο. Με αληθινά κομμάτια φρούτων. Μαρμελάδα Αττική. Είσαι κτηνοτρόφος παραγωγός, κρεαταγοράτσα Δήμας στηρίζει την οικονομία του τόπου μας. Αγοράζει αμνοερήφια, εγωπρόβατα, μοσχάρια και χοιρινά προσφαγή για να προσφέρουμε στους πελάτες μας αποκλειστικά κρέατα της περιοχής μας. Η διάθεση των κρεάτων αυτών προς τους καταναλωτές θα γίνεται στα κρεοπολία Λαμίας ο Δομοκός, στην πλατεία Λαού και στο κρεοπολείο Τσαδήμας στην Άμπλιανη. Γεύση που τα σπάει. Μαρμελάδα Αττική. Δεύτερο τουρνουά Ακαδημιών Υδατοσφαίρισης Κωνσταντίνος Μολιώτης. Σας περιμένουμε στο Δημοτικό Κολυμβητήριο Λαμίας στη γιορτή του Πόλο. 5 χρόνια λειτουργίας, 5 χρόνια επιτυχιών. Ο χειμώνας ρίχνει τη βροντί και ο γαλαξίας στην τιμή. Όλες οι μεσαίες ταμπλέτες Finish All in One μείον 50%. Μαλακτικό κουάντο 5 λίτρων και συμπυκνωμένο 750 ml μείον 40%. Σκεύη και εργαλεία κουζίνας μείον 30%. Διβέλα μακαρόνια μείον 50% και εκατοντάδες είδη όλο το χρόνο 1 συν 1 δώρο. Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ. Expo News. Όλα τα επιχειρηματικά νέα, οι καινοτομίες και οι νέες τεχνολογίες μέσα από τις εκθέσεις. Αυτό το Σαββατοκύριακο η εκπομπή Expo News σας ταξιδεύει στην Αθήνα στο ΜΕΚ Παιανίας, εκεί όπου διεξάγεται η πρώτη έκθεση αγροτικής ανάπτυξης Farmer Expo. Αυτό το Σάββατο στις 3:30 το μεσημέρι και την Κυριακή στις 5 το απόγευμα. Expo News, στην πηγή των εξελίξεων. Agroinvest. Ενίσχυση και διασφάλιση εισοδήματος με συμβολιακή γεωργία των Ελλήνων αγροτών. Χορηγή εκπομπής Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών και Βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Αγκρέντα, η αγροτική σου ατζέντα. Και πάμε στην συνέχεια.